Γιάννη, για πες μας, καταρχάς μίλησαν. Ναι, μίλησαν στο τηλέφωνο, του τηλεφώνησε πριν λίγο ο κύριος Μητσοτάκης για να τον συγχαρεί για την επανεκλογή του και του ζήτησε να έχουν και μία συνάντηση. Αυτό είναι ενδιαφέρον, διότι έχουν προσπαθήσει πολλές φορές, αλλά αυτό δεν επετεύχθη και η σχέση δεν ήταν και η καλύτερη δυνατή. Λένε από την κυβέρνηση ότι αυτή τη φορά ελπίζουν πως το ραντεβού και η συνάντηση με τον κύριο Ανδρουλάκη θα πραγματοποιηθεί. Όχι, θα γίνει. Μου έχει πει εμένα ο Ανδρουλάκης, παιδιά, την Παρασκευή, την προηγούμενη εβδομάδα, ότι αν με καλέσει ο Μητσοτάκης θα πάω. Τώρα λοιπόν, ξέρετε τι βγαίνει πάνω στο τραπέζι. Οι τρικλοποδιές που θα κάνει η κυβέρνηση στον Ανδρουλάκη για να του βάλει τα διλήμματα στα οποία πρέπει να απαντήσει. Η Νέα Δημοκρατία, η κυβέρνηση, πρέπει να προσαρμοστεί. Να σου πω δύο θέματα που θα συζητηθούν. Κατάσταση όπου απέναντί τη. Δεν είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, είναι το ΠΑΣΟΚ. Μα δεν είναι δυνατόν, δεν είναι δυνατόν να μην συνομιλούν. Έχουμε πάντα εικόνα από εκεί. Ναι. Λέω, δεν είναι δυνατόν να μην συνομιλούν ο αρχηγός του πρώτου κόμματος και πρωθυπουργός λοιπόν, με τον αρχηγός του δεύτερου, όπως φαίνεται, τα πράγματα κόμματος πια.